Υπήρξαν άνθρωποι σε παλαιότερη ή σε νεότερη εποχή, αμφισβητούν πολιτικό, στρατιωτικό και πολιτικό μέγεθος του κολλάου πλαστήρα. Για το πολιτικό του μέγεθος μπορούμε να έχουμε ενστάσεις. Για το στρατιωτικό και ηθικό του μέγεθος όχι. Ο πλαστήρας ως ηθικό και στρατιωτικό μέγεθος είναι ένα περίλαμπρο πώς. Όσοι το αμφισβητούν είναι θαμποί. Αυτός είναι ακόμη ζωντανός. Αυτοί είναι νεκροί. Πλαστήρας ήταν φτιαγμένος από τη ζύμη και φτιάχνονται οι θρύοι. Υπάρχει κάποτε μια εντονότερη γεύση ζωή στο κρύο παρά στα ιστορικά ντοκουμέντα που δεν είναι πάντοτε ακριβή και αμερό. Δίπλα μου ήταν σοβαρά ασθενής ένας ηλικιωμένος που την ημέρα ήταν ημερωμένος, αλλά τη νύχτα σηκωνόταν από το κρεβάτι αγριεμένος με προτεταμένο χέρι σαν να κατούσε στατή και κράβγασε επιθετικά. Απάνω του παιδιά ο αρχηγός πάει μπροστά. Μετά την πρώτη αγρύπνου, άρχισα να τον ερωτώ τι έβλεπε στον ύπνο. Μου εξομολογήθηκε ότι ανήκε στο 542 του πλαστήρα και ώστε κανένας κρέας είχε υπερεκκλήσει ποντά του στη Μικρά Ασία. Τα βράδια λοιπόν όταν ξυπνούσε μέσα στην πική, ο παλιός καιρός, σηκωνόμο, τον ηρεμούσα και αυτός μου εξιστερούσε όσα έσε ποντά στο μαύρο καβαλάρι. Έτσι, επί 7 νύχτες, είχα συντροφιά τον άνθρωπο που το όνομά του γεννούσε κρόμπο στις ψυχές των Τούρκων. Εδάκι επίκυσα 2 φορές να βγω τον μαύρο καβαλάρι ως πρωθυπουργό. Τον είδα όμως και όταν ήρθε ο άλλος μαύρος καβαλάρης για να τον πάρει όταν πήγε στον άλλο. Ακούσατε αυτά που είπε ο στρατηγός Παρίσης για την κοτέρα δάση. Εγώ θα αναφερθώ σε μερικά περιστατικά του Μικρασιατικού πολέμου. Γιατί αν απερθούμε εκτενώς σε όλα, θα βιαζόμαστε να κάνουμε όλο νυχτή. Ο Μναστήρας σε όλες τις φάσεις του τριετού σχεδόν πολέμου ήταν πάντα στην πρώτη γραμμή. Αν προσέξετε φωτογραφίες του της εποχής ή το κάδρο του που είναι πίσω εδώ, θα παρατηρήσετε ότι στο γρανίκι του φέρει 10 ή 12 συρίτια. Το κάθε συρίτια αντιστοιχεί προς ένα εξάμηνο στην πρώτη γραμμή. Τούτο σημαίνει ότι ως σήμερα ο πλαστήρας είναι ο μοναδικός ίσως Έλληνας στρατιωτικός που έχει στο ενεργητικό του 5 ή 6 χρόνια στην πρώτη γραμμή φωνές. Διακρίθηκε σε πλήθος μακών ώστε να λέγεται από τους ακούς στρατιώτες, όπου πλαστήρας εκεί και νου. Πάντα τον στον απλό μαχητή δεν είχε δυσκολία να συγκρουστεί συχνά με τον άπεκτο αρμοστή Αριστίδης Τετιάδου, του τον έπρεπαν ακόμη και η στρατηγία. Μετά τις απηχείς για τον Βελισσέρο και την Ελλάδα και εκλογές του Νοεμβρίου 1920, ο πλαστήρας παρότι σφόδρα Βελισσερικός δεν εκατέλειψε το στρατό, όπως έπραξα πολύ κακός, άλλοι πολύ και μάλιστα μερικοί πολύ καλοί. Έμεινε πιστός στο καθήκον του, γράφοντας συνεχώς σελίδες γνώξεις. Ο νέος αρχιστράτηγος αυτός που διαδέχτηκε τον Βελισσερικό Παρασκευό, ο Αναστάσιος Παπούλας, παρόλη σφόδρα βασιλικός και παρόλη για τη ραγισή στο Ιτσερί, ως πρωταγωνιστής των Ευαντηρών Διαγωνόντων του 1916, είχε στόχο πολεμιστή, αν και του έλειπε η ιερότερη στρατιωτική κατάρτιση. Κατανοούσε ότι δεν θα μπορούσε να κάνει μεγάλες επιχειρήσεις αν έκανε διακρίση ανάμεσα σε βελισσερικούς και βασιλικούς αξιωματικούς. Ο Ευράκο Γεώργιο Δρούσος, η διοίκησή του ήταν απομάκρυνση και είχε κριτήριο την αξιοκρατία, γι' αυτό άφησε στη θέση του δεδηλωμένα από το παλίκαρα του βενιζελισμού και του στρατού της εθνικής αμήνης, όπως ο Συνταγματάρχης Νικόλαος Πλαστήρας, διοικητής Ευζωνικού τάκτου, εννοεί το 542. Αντίθετα, άλλοι με επικεφαλής στο κονδύλι είχαν παρατηθεί και καταστάθηκαν στην Κωνσταντινούπολη,
όπου ίδρυσαν οργάνωση με σκοπό να αντιδράσουν διαπαντός μέσω στο νέο καθεστώς, που το θεωρούσε προδοτικό και πίστευαν ότι θα οδηγούσε την Ελλάδα στην καταστροφή. Έτσι συμβέγιναν και αυτοί στο ίδιο αποτέλεσμα. Δεν ήταν μόνο η πίστη στην αξιοκρατία που έκανε τον Πατούλα να έχει κριτήριο την αξιοκρατία στη μεταχείριση των αξιωματικών. Ήσαν και οι στρατιωτικές ανάγκες. Η νέα κυβέρνηση επανέφερε στο στράτευο 2.000 περίπου αξιωματικούς που είχαν απονταχθεί το 1916-1917 και απέστειλε στους περισσότερους στην εργασία. Ο νέος αρχιστράτηγος εύλογα δυσπιστούσε σε επαγγελματικές τους ικανότητες, διότι κατά την τριετία της παραμονής τους εκτός στρατεύματος είχαν συγκρελευστεί επαναστατικές αλλαγές στα όπλα και στη διεξαγωγή του πολέμου. Δυστυχώς αυτοί που έφεραν με τη θέλησή τους ή παρά τη θέλησή τους είχαν συμμετοχή στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, στην εκστρατεία της Κρυμαίας και κυρίως εμπειρίας για τον τρόπο δράσης των τσεντών και του σχηματιζόμενου γερμανικού στρατού. Όταν κατά το τρίτο δεκαήμερο του Μαρτίου 1921 εκδηλώθηκε η μεγάλη ελληνική επίθεση με σκοπό την κατάληψη των Απιών Καραγισσά και του Εσκής Εκείων, το ελληνικό στρατηγείο συμμετέχει στις περισσότερες δυνάμεις στο Ινόνου, δηλαδή στα Μπόζα, Ελιούκο, Κοβαλίτσα, Ντουσδάγα και Αμπή. Εδώ έγιναν οι σφυρότερες μάχες και έφεσαν και από τους δύο αντιπάλους τα καλύτερα στελέχη μας. Η διεύθυνση των τουρκικών δυνάμεων είχε στο μέτωπο του Ινόνου, ο Ισμέτ Πασάς που αργότερα πέρασε στην ιστορία με το όνομα Ινονού. Ο Κεμάλ ανιακούρησε για την κατάληψη του Απιού Καραχισσά. Έριξε όλο το βάρος του στο βόρειο μέτωπο και κατόρθωσε να ανακαιτήσει την ελληνική επίθεση. Αυτό του έδωσε την ευκαιρία να διακηρύξει παντού ότι ο στρατός του σημείωσε την πρώτη μεγάλη κατά των Ελλήνων στρατιωτική επιτυχία. Γι' αυτό όταν πάτε στο Ινονού θα δείτε εκεί μια διακόσμηση περιτρανή όσαν πραγματικά εκείνα έγινε η συλλογή τελικού στρατού Αγκινές. Αλλά δεν αρκέστηκε σε αυτό. Όταν βεβαιώθηκε ο ελληνικός στρατός επανερχόταν στις αρχικές θέσεις, έστειλε δια τους σιδηροδρόμους του Εσκής Εκείου στην Τουτάτια μια ιεραρχία, η οποία ευώθηκε με άλλες εκεί δυνάμεις Ιβητού και Πυρομονικού. Όλος ο όγκος αυτός υπό την αρχική του Ρεβέτ κατευθύνθηκε προς του μλού του Πουνά με αντικειμενικό σκοπό να αποκλείσουν το πρώτο σώμα στρατού στο Απιό Καραγισσά. Αν πετύχαινε η κίνηση αυτή, εκτός του ότι θα κανόταν ένα επίλεπτο σώμα, θα έλυγε ο δρόμος στο τουρκικό στρατό ώστε να προωθηθεί και να πορευτεί προς τη Σμύρνη. Αλλά η ειρηνιαστική επίθεση των Τούρκων προσέπτωσε στις δυνάμεις του 34ου Συντάγματος. Επακολούθησαν ελληνικές μάχες. Οι έμπινες στρατιώτες με επικεφαλή στο διοικητή του συνταγματάρχη Γιαλέτη προτείνησαν να πέσουν μέχρι ενός παρά να υποχωρήσουν. Τις επιθέσεις και ανέκδοτα οι ελληνικές αντιπιθέσεις. Αλλά ήρθε η στιγμή που κατηγορηματικά έφτασαν στο τέλος. Αυτό θα ήταν και το τέλος των Ελλήνων μαγητών. Αλλά σαν τέος εξ μάκινα, σαν απομηχανής θεός, εμφανίστηκε ο μάγος Καβαλάρης. Γράφει ο Ρικαϊκρολάς στο Δισέβε του Λυκίωκου το εξής. Στη κρίσιμη αυτήν ώρα κατέφθασε εις τα νότα των τουρκικών δυνάμεων το εσωτερικό σύνταγμα του Νικολάου Πλαστία και το του Μλουμπουνά απειλάγει της πέτρικης πιέσεως. Κατά τη μοιραία επίθεση της 13ης Αυγούστου 1922 κατά το Απιό Καραχισσά, δύο ήσαν αρχικά οι επικειμενικοί στο έκτικεμα. Η κατάβηση του Ακαρντάβετ και του Κομελά, κυρίως προς αυτό που το έκανε και η τέταρτη ποραθή. Στο βιβλίο μου «Μικρασιακή Εκστρατεία με το έκος τραγωδία» σημειώνω και από την πρώτη στιγμή τουρκικής επιθέσεως ήταν εμφανές ότι η Ιαννοσφάδια περιοχής στρεκόταν κατά την δεξί της τετάρτης μεραρχίας με στόχο το Κομελά, που είχε οριστεί ως κέντρο αντιστάσεως. Οι Τούρκοι θέλησαν να εκμεταλλευτούν το μεταξύ πρώτης και τετάρτης μεραρχίας ενώ για να πετύχουν τον αντικειμενικό του σκοπό. Ο διτηρής του πρώτου σώματος στρατού, το στράτηγος Κόνας Τρικούπης, κατανόησε τις προτάσεις τους και ανέδεσε
στο ευριστόμενο εκείνη τη στιγμή στο στρατηγείο του Σκαρμετάρχη Νικόλα Πλασίρα να επιτεθεί η διαβαλής του 542 Ευζών και πέπτας μαζί με μια πυρομοναρχία να κατευθυνθεί προς το οικοτομέα Καλετζή και να τεθεί υπό τις διαταγές της τέταρτης μεραρχίας. Της 10:30 το Απόστολο Πλασίρα είχε συνοδηθεί. Έλειπε κονολατά. Το τουρκικό πυρομολικό έπαρε κατά το αποσπάσματο από ψηλά και μαλλιωδώς. Η απάντηση του ελληνικού πυρομολικού ήταν τίποτα έστρεψη. Ο Πλασίρας, βλέποντας ότι κάποια τμήματα του 205ου συντάγματος είχαν εγκαταλείψει το άκρο δεξιό, έδωσε διαταγή σε τμήματα του 542 για άμεση ανακατάληψη. Αλλά έλειπε ο γεννητός τελεσπός. Έτσι γύρω στο μεσημέρι, ο τρίτος λόγος του 25ου συντάγματος άρχισε άτακτα να οικοδομεί, χωρίς να υπίσταται εθνική πίεση σημαντική για να μην πούμε μηδαμινή. Ευτυχώς κατά την κρίσιμη εκείνη στιγμή βρέθηκε στο σημείο αυτό η πασμισή του Πλασίρα, που με έντονες παρεκκρίσεις επανέφερε το λόγο στη θέση του, αφού έδωσε την υπόσχεση ότι αμέσως θα τον αντικαταστήσει με άλλο λόγο του 542 συντάγματος που έρχονταν προς βοήθεια. Πλασίρας ήταν παντού όπου δημιουργεί το κοινό. Απολούδος ο Πλασίρας λίγο μετά το μεσημέρι, για την απειρική αστυνιάλυση, προέβη στην κατάληψη του αντερίσματος που βρισκόταν βορειοδυτικά του Τσούκα Λετζή για να εξασφαλίσει το δεξιό του μετό. Αλλά επειδή οι δυνάμεις δεν ήσαν επαρκείς, ύστερα από την εποχή επικοινωνία ζήτησε από τη διοίκηση της μεραρχίας να το αποσταλεί και το τρίτο τάγμα. Σκοπός του ήταν να αντικαταστήσει με αυτό το πρώτο τάγμα του 35ου συντάγματος που κατήχε το Καλετζή, διότι από άποψη που το τάγμα αυτό παρουσίαζε έντονα συμπτώματα κάμψης. Η μεραρχία, κατανοώντας τη δύσκολη θέση του Πλασίρα, του έστειλε μία δηλοχία με σκοπό να κρατήσει όσο ήταν δυνατόν το κέντρο αντιστάσεως του Καμελά. Προσέφερε παρακάτω. Μία δηλοχία για να κρατήσει την επίθεση μιας και δυο μεραρχιών. Το ηθικό της δηλοχίας ήταν υψηλό και χάρη στη δική της παρουσία το 1.35 πολεμούσε 2 ώρες εναώς. Μετά τις 2 μετά τα μεσημέρι, οι απώλειες σε αξιωματικούς ήταν χωρίς προηγούμενο. Όλοι οι λοχαγοί είχαν σκοτωθεί, πλην του Βάζαρου Παγιό, ο οποίος επονέφη το πρωί της επόμενης ημέρας. Το απόγευμα της 13ης Αυγούστου οι ισχυρές οπλικές δυνάμεις επιτέθηκαν κατά του κέντρου της έναρξης μεραρχίας που προεδρούσε του 35ου συντάγματος. Ο διοικητής αναγκάστηκε να ζητήσει επικουρίες που έφτασαν περιλίκρου να πας κατά τον Νικόπο, αλλά μειωμένες κατά το ίμιση. Στις 4 μετά το μεσημέρι, στην ίδια περιοχή άλλες δυνάμεις τουρκικές επετέθηκαν στο κέντρο αντιστάσεως ο Καμελά, που το υποστήριζαν 2 λόγοι του 1.35 πάκου. Στο πλησιμότερο συνεωτισμό και στον διοικητής του 3.42 λόγου, Ευζώνων ο Γεωργιόπουλος με λίγη του πρωτοβουλία αντεπετέ και ανακατάλαβε τις απολεσθήσεις θέση του Καμελά, βοηθούμενος από τα αποσπάσματα του συντάγματος Πλασίρα που επιτέθηκαν κατά των Τούρκων από τα αριστερά. Ωστόσο μεταξύ πρώτης και τέταρτης μεραρχίας είχε σχηματιστεί κενό, το οποίο έσβευε να καλύψουν τουρκικές δυνάμεις, τις οποίες ανέκοψαν 2 τάγματα του αποσπάσματος Πλασίρα. Αυτός αντιλαμβανόμενος, όχι κατά τη διάρκεια της νύχτας θα υποστεί επίθεση, εζήγησε να προσθεθεί στη δύναμή του, όμως είπα και πριν, το τρίτο τάγμα που βρισκόταν στο αρχαίο. Έλαβε υπόσχεση απεσολής, αλλά η μάχη είχε πλέον λάβει διαστάσεις. Από τις 5 μετά το μεσημέρι το τουρκικό πυροβολικό συγκέντρωσε τα πυρά του επί ενός τυχαλωτού και πριοροδούς βράφου, όπου είχαν οφειλωθεί τα 2 τάγματα Πλασίρα. 2 ώρες μετά κινήθηκαν απειλητικά, κατά του βραχόντους ερίσματος 2 τουρκικές μεραρχίες. Μπροστά στον κίνδυνο να πονεσούν τα 2 τάγματα και ο κυρί θέση που ήταν και τη στιγμή εκείνο μοναδικό πρόβλημα για το συγκεκριμένο τομέα, η τέταρτη μεραρχία έθεσε χιλιάδες του υπάτου ατάτε Πλασίρα, το τέλειο τάγμα που έφερε στο Καλετζή οι εκομμένες στις 2 μετά το μεσημέρι. Το Πλασίρα σκόρπιζε τα φυλάκια της συνοδρομικής γραμμής
και κατέστρεψαν το δίφυο επικοινωνίας. Ουσιαστικά ένα μέρος του μετώπου είχε απογορωθεί. Παρότι δόθηκαν σκληρές μάχες και κάποιοι σεμιτές μονάχους έδωσαν εισοδήματα ευψυχίας και Οδυσσίας, κάποια στιγμή το μέτωπο άπησε να επόκονε. Η τέταρτη βαραγία, παρά την ισχυρή αρχική δοκιμασία και παρά την πίεση που δεχόταν στη διάρκεια της συμφίξεως, κατόρθωσε να κακιστρωθεί με απόλυτη τάξη και να φτάσει σε μια στενοκό, το Γετζέκαμα, όπου είχε εγκατασταθεί εύκολη ιεραρχία. Παρόλο που η περαιτέρω σύμπτυξη γινόταν ισχυρής λόγω της παρεμβολής των εκόντων Φυσιαλών, η τέταρτη ιεραρχία κατόρθωσε χωρίς καμία ατυχία να φτάσει στο χωριό του Προυλού, που είχε οριστεί ως θέση σταθμεύσεως. Ιδιαίτερα περίπλοκη ήταν η κατάσταση για το απόσπασμα Πλασίρα, που με τις μονάδες του επιδιήμερων έσπερνε να βουρώσει κάθε τρύπα σε ελληνικές γραμμές, και τώρα πια, μετά από γήμερη μάχη, ήταν γεμάτη κρομές. Πλασίρας του άξιον ως τις 2 μετά το μεσικάευσε κάτι σε 4 Αυγούστου, δεν είχε λιβεροφίλε σύμβαση. Η διαταγήριση εμπτύξε με μετέφερε στο μάτο καβαλάρια σαν ζωματικό σύνδερο του 542, αλλά ήταν τέτοια η σύγκριση που ανέφερε άλλα ανά. Και το λέγω αυτό, διότι εδώ βρίσκω ευκαιρία μερικοί επιμεικτές να καταλογίσουν επίδες στο Πλασίρα για να σπάσουν το μετώπου, όσα να ήταν δυνατόν ένας συνταγματάρχης να έχει ευθύνη για όλη την κάθαρση των ελληνικών δυνάμεων. Πρόκειται και αυτό να προχωρήσει βορειότερα. Ήδη όμως προς την κατεύθυνση αυτή είχαν ολόκληρα κινηθεί τουρκικές δυνάμεις που κατάβυρα τοποθετημένες στα υψώματα του Βελτεπέ χτύπησαν το απόσπασμα που αναγκάστηκε σε ευθύνη απολυματική να κάνει μεταφορή και να κατευθυνθεί προς τα υψώματα που βρίσκονταν νότια του Προυλού. Πορεία ήταν δύσκολη, μεσοβοηνής και δύσβαξιονού, και μόνο με κοπιώδη προσπάθεια έφτασα στις 10 το βράδυ στα υψώματα νοτίως του Προυλού. Είχαν ήδη φτάσει εκεί τμήματα του 23ου Σταύρους. Κατά την πορεία είχαν συναντηθεί με το ένα ημωσικρία που κατευθυνόταν προς τον Πάλεμαχμο. Όπως αναφέρανε στην ιστορία του Γες, οι άντρες του αποσπάσματος Πλασίρα ήταν τελείως εξυντημένοι εκ του διημέρου σκληρού αγώνους και το ηθικό αυτών τέλευες για το καλή κατάσταση λόγω των βαρυτάτων απολειών, τας οποίας είπαν υποστεί κατά τας 2 τάτας ημέρας. Πάντως ο αρισυνταγματάρχης και μετέπτειας στρατηγός Κωνσταντίνος Καρενόπουλος, αρχαιόλογος ιστορικός, δεν διστάζει να είναι διοικητικός και αίμα δικαιοκρασία για τη στάση που ετήρησε στη διάρκεια του διημέρου καυτού. Οι απόψεις που για την πόλη μπορεί να είναι σωστές, αλλά αυτές φυσικά δεν μπορούν να αποδοθούν σε ένα συνταγματάρχη, είναι αιτιάσεις που θα μπορούσαν να είχαν δοθεί εάν ο Πλασίρας ή και την γενική διεύθυνση επιχειρήσει. Χωρίς να θέλω να δικαιολογήσω τον μνημόνα ο Πλασίρα, οφείλω να παρατηρήσω πως μετά το ρήγμα είχε χάσει το αίσθημα της πειθαρχίας. Δεν είχε εμπιστοσύνη προς προϊστάμενες αφού αρχές και δούσε αυτοπούλος προσπαθώντας να βρίσκεται εκεί όπου το αίσθημα του μαχητή τον οδηγούσε. Μοιραία αυτό τον οδηγούσε η σειρά. Αν όμως δρούσε όπως υποδεικνύει ο μετέπειτα στρατηγός Κανελόπουλος, πιθανώς μαζί με μετά τη μεραρχία να χανόταν και το διβόντο απόγευμα το 542. Όσο για το κενό στο οποίο αναφέρεται ο στρατηγός, αυτό είχε μήκος 4 χιλιόμετρα και ήταν αδύνατο να κτίσει με την περιορισμένη δύναμη που διέθετε τότε το 542. Ο Πλασίρας ακούσει να την με τον διοικητή του 1-23 τάκπατος Ηλία Πιάνεση, του δήλωσε ότι οι άνδρες του είναι τόσο κουρασμένοι και τσακισμένοι που ήταν αδύνατο να καλύψει το κενό όπως όριζε η διαταγή. Φυσικά στο κενό εισχώνησαν οι Τούρκοι και δικοτόμησαν του Ελουκοσκά. Η υποχώρηση συνεχιζόταν αλλού άκαρτα και αλλού ταφικά. Το τουρκικό υπηκό εισέλυσε μέσα στις μουκές γραμμές και καταδάμβαλε θέσεις κομβικές όπου ανέμενε τις υποχωρούσες δυνάμεις. Μεγάλος ο κίνδυνος για τα υποχωρούν ελληνικά τμήματα ήταν το ενδεχόμενο να καλυφθεί το Σαμικνή, εδώ που βονσάστηκε περισσότερο από κάθε άλλο δέλος του Πλασίρας. Προς αυτό κινούνταν δυνάμεις του τουρκικού πικού, όπως μπόρεσε να πληροφορηθεί ο στρατηγός Φράγμαβος απεγείο της Μύρτης.
Για να αποδραπεί μια νέα κύκλωση σαν αυτή του Αλή Γκαράν, ο Φράγκου διέταξε τον Πλαστήρα να σφέρσει με το απόσπασμά του και με ένα τάγμα μηχανικού της στρατιάς που το αποτελούσαν έως είδε και είχαν αποσταλεί για τη φύλαξη των ορμικής γραμμής και να εκβιβαστεί στο σιδηρόκοπο ώστε να φτάσει εκέρος στο Σαλισμό. Εκεί θα συναντούσαν τη μεραρχία υλικού και μας ήρθαν ελάμβανα την απόκριση του το σιδηροδρομικό σταθμό. Από όπου θα ξεκινούσαν και το σακί κρατούσε χάος. Οι άνδρες του 542 επέρωναν την τάξη. Εκδίδασαν στα βαγόνια πρώτα τους τραυματίες και ένα μέρος του αμάγου πληθυσμού και ακολούθως με 2 σειρμούς στις 6 μετά το μεσημέρι και 8 μετά το μεσημέρι ανεχώρησαν για τους αληθνοί οι άνδρες του 542. Οι δυνάμεις του συνταγματά του Πλαστήρα έφτασαν στη Οπό στις 10 και στις 12 τη νύχτα. Το ξημέραμα της 24ης Αυγούστου καλά θέση, νοτίως του σιδηροδρομικού σταθμού, όπου είχαν διανυκτερεύσει. Σε απόσταση 2,5 χιλιόμετρων γίνε διανυκτερεύσει η ιεραρχία Ιμπικού που είχε φτάσει την Γιαό. Λόγω της ήττερ δεν μπόρεσαν να συνδεθούν και έτσι υπήρχε ένα κενό μεταξύ τους. Μαζί με τους μαχητές είχε φτάσει στο Σαλική και ένα απόσπασμα τηλεγραφητό. Το πρωί της 23ης Αυγούστου έφτασαν πάλι 300 άνδρες της τηλεγραμμικής υπηρεσίας με την εμπλοκή να συγκεντρώσουν όλο το τηλεγραφικό υλικό. Όλη η μεσαρχία Ιβικού και συγκεντρωθεί ανατολικά του Αττική. Ο Πλαστήρας μάταια προσπάθησε να συμπετείνει αυτή. Ήταν πλέον αργά. Η τουρκική ευρωσοφυλακή εμπεσήμανε το κενό και εσύ τα μαγική στην πόλη. Στο σιδηροδρομικό σταθμό όμως κατέφθασαν στο ειδό, ξεβιζωμένοι χριστιανοί, έγινε μάχη σκληρή. Το σώμα των τηλεγραφικών πολέμησε γενναία και ανέγνωσε την εκθετική ορμή του τόπου. Αφέδωσε χρόνο στον Πλαστήρα να συναντηθεί με τον διοικητή της γραφείας Ειδικού Ιμοστράτηγο Καλίνσκι για να συνομίσουν τη δράση τους. Έφτασε στην Αθήνα ο Πλαστήρας, αρχηγός της Επαναστάσεως, εισπαίδευσε τα οικονομικά μέσα να τηλεοξενηθούν σε κάποιο ξενοδοχείο των Αθήνων. Από εκεί και πέρα συναντά του Πλαστήρα, συνέχισε την πορεία προς την Ερυθρέα, μαχόμενος συνεχώς και ακολουθούμενος από πλήθος προσφύγων. Είναι συγκινητικό, ακούσατε από τον πατέρα Χρυσόστο, ότι υιοθέτησε και 5 ορφανά από την Ερυθρέα στην γραφεία Πλαστήρα με τα ορφανά αυτά υπάρχει στα επάτες στο βιβλίο του Ροβά. Εντυλίβασε τη μονάδα και εκείνη ησυχία. Εν τω μεταξύ είχε αρχίσει ζήμωση για την πολιτική ανατροπή. Στα Ίσια, Λέσχο, είχαν αποδοκαστεί όλες οι μονάδες που είχαν διασωθεί από την καταστροφή, γίνε εκείνων που διαπεραιώθηκαν στη φράκη. Διάγητη μεταξύ των στρατιωτών τα νεκρήμενα της Χάματας, προσθήκασε για αρχής μουδεωρική ζήμωση για την οργάνωση στρατιωτικού κινήματος. Παρόλο που ο νέος αρχιστράτηγος Πολυμενάκος υπεδώσε εντολή στον Πλαστήρα και επιβιβαστεί στο πλοίο εκείνος να κατευθυνθεί προς τη Σάμο, αυτός αρνώντας τη διακακή κατευθύνθηκε προς στοιχείο όπου είχε συγκεντρωθεί το μεγαλύτερο μέρος του στρατού. Συνδεολογητή σύμμωση που άπησε εκεί συνέπρατε το συνταγματάρχης Ιδιανός Βορατάς, που δεν είχε εκδηλώσει μέχρι τότε καμιά πολιτική έλευθερη χώρα, σαν υποχρέωση να συμμετάσχει στην επαναστατική δράση. Σημείο Πλαστήρας, εδώ οφείλω να πω, ότι επέβαρε την τάση στοιχείο και δεν εδίστασε αυτός ο βατήπετας ντροπιστής να προβείται σε εκτελέσεις για να σταματήσουν οι λαιλασίες, οι αρβαγές και τα εγκλήματα που γίνονταν στο νησί. Σημείο συναντήσεως εγώ σημαντικό. Με διαθέσεις επαναστατικές ήταν η έπαυλη κύματα εκοπλησή Λιβανού πίσω από ξενοδοχείο Κανδύ εκεί που είναι σήμερα η Πρωτομή. Σώπουσαν τους γυμναζιών ανέβληδεν εσόνεση για να φορεί καθεστώτος με απότερο σκοπό την αναδιοργάνωση του στρατή και αναπροπή του ασυντικού. Αμεσαρική δράση Πλαστήρα, η οποία βεβαίως εκτέλεσε ο γιο για την μεσαιωτική εκστρατεία, αλλά σήμερα εκφέρει από το πλαίσιο της δικής ομιλίας. Κλείνω κύριο λέγοντας ότι σε μία περσινή επίσκεψή μου στη Μικρά Ασία συνάντησα ανθρώπους που θυμούνταν από όσους Έλληνες πέδρασαν κατά την ηλιετία 1919-22 μόνο το συνταγματάρχη Πλαστήρα. Το να τον θυμάται η αντίπαλη πλευρά είναι το μεγαλύτερο εγκόμιο για ένα πολεμιστή. Η απόψινή πολυπληθή συγκέντρωση δείχνει ότι ο τόπος σήμερα
αναζητεί ξανά τη στρατιωτική ευαισθησία, τις όρθιες ψυχές για να εξορθούμε κάπως ψηλότερα, όπως λέγει ο ποιητής σας επέρσω.